39ο θέμα, έγκριση μη της απόφασης Επιτροπής. Παρακαλώ πολύ. Σας παρακαλώ λίγο. Είπα ναι, δεν είπα εγώ. Έγκριση μη της απόφασης Επιτροπής Ποιότητας Ζωής που αφορά έγκριση μη της κυκλοφοριακής μελέτης επικαιροποίησης κυκλοφοριακών μελετών πολεοδομικής ενότητας Πολυδρόσου Νέου Μαρουσίου λόγω διάνοιξης οδού Φραγκοκλησιάς. Τοποθέτηση. Ερωτήσεις. Ελάτε, ερωτήσεις. Ο κύριος Φωτόπουλος. Αν και συζητήθηκαν στην Επιτροπή Διαβούλευσης και εμείς, δεν ξέρω, από την εισήγηση για τις κυκλοφοριακές μελέτες θέλω να μας διαβεβαιώσει ή να μας απαντήσει ο μελετητής αν λύνονται τα προβλήματα, γιατί είναι για μια... μιλάμε τώρα για την κυκλοφοριακή μελέτη και όχι για τις άλλες ενέργειες, εργασίες που πρέπει να γίνουν, αν λύνονται τα προβλήματα στους κύριους οδικούς άξονες της περιοχής, όπως είναι η Κυπρίων Αγωνιστών, όπως είναι η Ειρήνης, η Σισμανογλίου και ο δρόμος που είναι το ιδιωτικό εκπαιδευτικό σχολείο του Δούκα. Εκεί εστιάζουμε εμείς και ο Σύλλογος, από ό,τι καταλαβαίνω με την ανακοίνωσή του, για τα σημαντικότερα προβλήματα που υπάρχουν όσον αφορά την κυκλοφορία, ξαναλέω. Δεν ξέρω αν από τη μελέτη και από τη διαβούλευση και όλα αυτά που συζητήθηκαν, αν έχουν καλυφθεί και οι κάτοικοι και ο Σύλλογος ή αν ο ίδιος ο μελετητής μπορεί να μας διαβεβαιώσει ότι λύνονται ουσιαστικά και οριστικά αυτά τα προβλήματα που υπάρχουν στους συγκεκριμένους οδικούς άξονες, μιλάμε πάντα. Ευχαριστούμε, ελάτε κύριε Ματσούκη. Σας καλησπερίζουμε και ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα σας κύριε Πρόεδρε. Η μελέτη αυτή ανατέθηκε σε συνέχεια της διάνοιξης οδού Φραγκοκλησιάς και αφορούσε κυκλοφοριακές ρυθμίσεις σε δύο περιοχές, την περιοχή του Νέου Μαρουσίου και την περιοχή του Πολυδρόσου. Έγιναν εκτεταμένες διαβουλεύσεις με τους συλλόγους που διήρξαν πάνω από 8-10 μήνες στην κάθε περιοχή και στη συνέχεια φτάσαμε σε μια συνεδρία της Επιτροπής Διαβούλευσης στο Δήμο, η οποία ενέκρινε ομόφωνα τις προτινόμενες ρυθμίσεις. Επαναλαμβάνω, η Επιτροπή Διαβούλευσης του Δήμου ενέκρινε ομόφωνα τις ρυθμίσεις αυτές. Για τα συγκεκριμένα θέματα που θέθηκαν, υπάρχουν προτάσεις για την Κυπρίων Αγωνιστών, το πώς διαμορφώνεται σε τελική μορφή, και μετά την έγκριση της μελέτης θα ακολουθήσει μια μελέτη οδοποιίας που θα ξεκαθαρίσει ακριβώς την τελική μορφή της Κυπρίων Αγωνιστών, που είναι ο σημαντικότερος δρόμος της περιοχής του Νέου Μαρουσίου. Εκεί προβλέπουμε διαμόρφωση μεσαίας νησίδας, κατασκευή πεζοδρομίων στη μία πλευρά του δρόμου και τμηματοποίηση του δρόμου σε 3 επιμέρους τμήματα. Στο κάθε ένα τμήμα έχουμε διαφορετική παρέμβαση, γιατί πραγματικά το κάτω κομμάτι, λόγω χάρη που είναι το εκπαιδευτήριο Δούκα, έχει ανάγκη από κάποιες περαιτέρω παρεμβάσεις. Πιστεύω ότι συνολικά οι προτάσεις αυτές θα επιλύσουν τα προβλήματα της περιοχής και θα βελτιώσουν κατά πολύ την κυκλοφορία στην Κυπρίων Αγωνιστών. Αυτή είναι η απάντηση που στο τεθέν ερώτημα. Ευχαριστούμε πολύ. Ελάτε κύριε Μαγιάκη. Τοποθέτηση, ναι. Κύριε Πρόεδρε, κύριε συνάδελφοι, εμείς συμμετείχαμε στη συνεδρίαση της Επιτροπής Διαβούλευσης για αυτά τα συγκεκριμένα θέματα. Έχουμε συζητήσει με τους συγκεκριμένους συλλόγους, δηλαδή όσο του Πολυδρόσου όσο και του Νέου Μαρουσίου, σχετικά με τις κυκλοφοριακές μελέτες, και τοποθετηθήκαμε ότι συμφωνούμε με τις προτάσεις του κυρίου Μασούκη, οι οποίοι πράγματι έγιναν ύστερα από ενδελεχή συζήτηση με τους συλλόγους και με τους κατοίκους. Θα θέλαμε παρατάφτα να θέσουμε ορισμένα ζητήματα. Πρώτον, το πρώτο θέμα είναι ότι θεωρούμε την παράταξή μας δικαιωμένη, με την έννοια ότι πριν από πάρα πολλά χρόνια είχαμε πει και είχαμε ισχυριστεί μέσα σε αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο ότι η διάνοιξη της οδού Φραγκοκλησιάς δεν πρόκειται να λύσει το θέμα της Κυπρίων Αγωνιστών. Τότε είχαμε πράγματι λιδωρηθεί από τους κατοίκους του Νέου Μαρουσίου για αυτή μας τη θέση και ότι υποστηρίζαμε ντε και καλά τους κατοίκους του Πολυδρόσου. Όμως δεν ήταν έτσι. Αυτό οφείλεται σε μια ανάλυση της κατάστασης, όπου είχαμε καταλήξει στο συμπέρασμα ότι δεν πρόκειται η διάνοιξη της Φραγκοκλησιάς να λύσει το πρόβλημα της Κυπρίων Αγωνιστών. Και τελικά δικαιωθήκαμε.
Θέλω να πω ότι ακόμα και η σημερινή διευθέτηση η οποία γίνεται με την κυκλοφορία 2 ρευμάτων στη διάνοιξη της οδού Φραγκοκλησιάς είναι προβληματική. Ήδη δημιουργεί πάρα πολλά ατυχήματα στην περιοχή και οριστική λύση θα είχαμε σε αυτό το πρόβλημα μονάχα αν εφαρμοζόταν η πρόταση την οποία και τότε είχαμε διατυπώσει, δηλαδή να γίνει μερική κάλυψη της Αττικής Οδού στη διασταύρωσή της με την Πεντέλης, ώστε τελικά τα οχήματα τα οποία κινούνται στον παράδρομο της Αττικής Οδού να μην χρειάζεται να περνάνε μέσα από τον οικιστικό ιστό. Και αυτό παραμένει πράγματι ένα από τα αιτήματά μας. Η κάλυψη δηλαδή της Αττικής Οδού στο συγκεκριμένο σημείο. Ένα άλλο αίτημά μας, το οποίο είχαμε προωθήσει και τότε και προωθούμε και σήμερα, στα πλαίσια της γενικότερης συζήτησης που γίνεται με την Αττική Οδό, είναι τα διόδια τα οποία υπάρχουν σήμερα στην Αττική Οδό να είναι τμηματικά, δηλαδή να μην είναι ενιαία, είτε πας από την Ελευσίνα μέχρι το αεροδρόμιο, είτε πας από τη Λεωφόρο Κηφισίας μέχρι τη Λεωφόρο Πεντέλης, ώστε με αυτόν τον τρόπο να ανακουφιστεί η κυκλοφορία μέσα από τις γειτονιές των πόλων γενικότερα και του Αμαροσίου ειδικότερα. Με αυτές τις σκέψεις και συμφωνώντας και με τις προτάσεις ας πούμε, του Συλλόγου Πολυδρόσου ότι τελικά η επίδραση η οποία υπάρχει στην κυκλοφοριακή στη μελέτη ας πούμε την κυκλοφοριακή του Πολυδρόσου θα επηρεαστεί πάρα πολύ από τη λειτουργία του ποδηλατόδρομου, που αυτό δεν έχει ληφθεί καθόλου υπόψη, όπως επίσης θα επηρεαστεί πάρα πολύ το κυκλοφοριακό πρόβλημα μετά την επικείμενη ένταξη του κάτω σωρού και των Μαρμαράδικων, που είναι περίπου 500 στρέμματα στην περιοχή τα οποία πρέπει να ανοικοδομηθούν. Είναι σίγουρο ότι στο μέλλον θα χρειαστεί να ξαναδούμε πάλι αυτές τις κυκλοφοριακές μελέτες. Θα είμαστε θετικοί. Ευχαριστούμε τον κύριο Μαγιάκη. Κυρία Διακολιού. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Πράγματι, όπως πολύ σωστά είπε ο κύριος Ματσούκης, οι σύλλογοι και του Νέου Αμαρουσίου και κυρίως του Πολυδρόσου έχουν έρθει σε διαβούλευση μαζί του και σε συνεργασία πολύμηνη πραγματικά προκειμένου να εκπονηθεί αυτό το σχέδιο το οποίο ψηφίζουμε σήμερα. Βεβαίως, η σημερινή εισήγηση του κυρίου Ματσούκη είναι ένα προϊόν της επιστημοσύνης του, παρόλα αυτά είναι μία μελέτη κυκλοφοριακών ρυθμίσεων και όχι κυκλοφοριακή μελέτη. Επαναλαμβάνω αυτό το οποίο έχω πει πάρα πολλές φορές, ότι δηλαδή για να έχουν νόημα όλα αυτά και να μην είναι αποσπασματικά για κάθε μία γειτονιά, όπου δηλαδή οι ρυθμίσεις σε μία γειτονιά θα επηρεάζουν την επόμενη και ούτω καθεξής, θα πρέπει να γίνει μία μελέτη βιώσιμης κινητικότητας για όλο το Μαρούσι. Θα πρέπει να εξεταστεί το ενδεχόμενο του ανοίγματος των παραδρόμων της Αττικής Οδού, προκειμένου να ανακουφιστούν οι γειτονιές από την κυκλοφορία των οχημάτων. Και επιπλέον θα ήθελα εδώ ο κύριος Ματσούκης να μας επιβεβαιώσει αυτό που ακούστηκε στη συνεδρία της Επιτροπής Ποιότητας Ζωής όταν συζητήθηκαν αυτά τα θέματα. Ότι δηλαδή πρώτον αυτές οι ρυθμίσεις θα εφαρμοστούν δοκιμαστικά για κάποιους μήνες για να δούμε αν λειτουργούν, και δεύτερον, ότι ιδίως στην Κυπρίων Αγωνιστών, που είναι πάγιο το αίτημα του Συλλόγου Νέου Αμαρουσίου για να κατασκευαστούν κάποια έργα οδοποιίας, ότι θα γίνει κάποια ξεχωριστή μελέτη, κάποιο ξεχωριστό έργο, προκειμένου να εκπονηθεί πάλι σε συνεργασία με τους συλλόγους η τελική διαμόρφωση της Κυπρίων Αγωνιστών. Ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε κυρία Διακολιού. Σε ψηφοφορία το θέμα... Συγγνώμη. Ελάτε, να απαντήσω σε συντομία. Όπως υπόθηκε και στην διαβούλευση που έγινε, θα ακολουθήσει μελέτη ειδοποιίας, η οποία θα ξεκαθαρίσει ποια θα είναι η τελική μορφή της Κυπρίων Αγωνιστών. Επομένως, στο σημείο αυτό έχει δίκιο η κυρία Διακολίου, έτσι θα γίνει και οι ρυθμίσεις θα εφαρμοστούν όλες και φυσικά είναι προσωρινές, γιατί κάθε κυκλοφοριακή μελέτη δεν διαρκεί στο διηνεκές. Κάποια στιγμή θα χρειαστεί να αναθεωρηθεί και αυτό μπορεί να είναι και πολύ σύντομα. Σε ψηφοφορία το θέμα.
Ελάτε κύριε Μαγιάκη. Ζητώ συγγνώμη, μισό λεπτό μια παρέμβαση. Εντάξει. Ξέχασα στην τοποθέτησή μου να αναφερθώ στο θέμα Δούκας. Το θέμα Δούκας είναι ανάγκη η Δημοτική Αρχή να το δει εξ αρχής. Είναι μια επιχείρηση η οποία ταλαιπωρεί αφάνταστα και δημιουργεί τεράστια προβλήματα στο κυκλοφοριακό της περιοχής του Νέου Μαρουσιού και νομίζω ότι κάποια στιγμή πρέπει να ανοίξουμε σε αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο αυτό το θέμα. Σε ψηφοφορία το θέμα. Ελάτε κύριε Μάτση. Καταρχήν θέλω να αναφέρω ότι όσα είπε ο κ. Μαγιάκης έχει απόλυτα δίκιο όσον αφορά την διάνοιξη οδού Φραγκοκλησιάς και το ότι το Νέο Μαρούσι δεν επηρεάστηκε όπως περίμενε κανείς. Η κατάσταση Κυπρίων αγωνιστών είναι η ίδια όπως ήταν πριν 5 χρόνια. Και δεύτερον, θέλω να πω ότι το θέμα της διάνοιξης των παραδρόμων της Αττικής Οδού είναι ένα σημαντικό θέμα το οποίο πρέπει να επιδιώξει ο Δήμος προς τους υπερκείμενους φορείς, περιφέρεια και Υπουργεία, ώστε να διανοιχτούν αυτοί οι παράδρομοι. Θα διευκολύνει πάρα πολύ την κυκλοφορία στην περιοχή. Σε ψηφοφορία το θέμα ομόφωνα, κύριοι συνάδελφοι. Ομόφωνα.